ώστε να εκφράσει με σαφήνεια τους όρους, τους ιατρικούς και γενικότερα της φιλοσοφίας ή κάθε άλλες επιστήμης. Συνεπώς η ελληνική γλώσσα είναι διεθνής, παρότι στην καθημερινότητα χρησιμοποιείται από λίγους ανθρώπους στην εποχή μας. Όμως, η ελληνική γλώσσα είναι το τελειότερο μέσο επικοινωνίας μεταξύ των ανθρώπων και τούτο διότι δεν χρησιμοποιείται για την αγορά προϊόντων, δηλαδή υλικών αγαθών μόνο, αλλά εκφράζει τα λεπτότερα και υψηλότερα διανοήματα του σοφού ανθρώπου, του σοφιζομένου και διανοουμένου ανθρώπου. Δεν θα ξαναπούμε λίγο. Είναι μια γλώσσα περιγραφική, είναι μια γλώσσα η οποία ηχητική περισσότερο ή μια γλώσσα νοηματική. Είναι νοηματική, ενοιολογική και γνωσιολογική. Ως φορεύς πολιτισμού, η ελληνική γλώσσα είναι μοναδική γλώσσα. Και τούτο διότι διατήρησε στη διαχρονία τη σχέση μεταξύ σημαίνοντος όρου και σημαινωμένου πράγματος ή νοήματος. Έτσι λοιπόν κάθε λέξη έχει τον χαρακτήρα να αποτελεί όνομα για αυτό που ονομάζει, για αυτό που προσδιορίζει. Και όταν γνωρίζουμε ότι το όνομα είναι νόμος, βλέπετε την ηχητική ομοιότητα των λέξεων. Η λέξη όνομα είναι ο νόμος που προκαθορίζει τις ιδιότητες του ονομαζομένου. Μάλιστα. Υπάρχουν βέβαια και... Ναι, βέβαια. Ήθελα και εγώ να συμπληρώσω ότι η ελληνική γλώσσα είναι η μόνη η οποία μας μεταφέρει πληροφορίες από ουρανού και περιγράφει με απόλυτο τρόπο την πάσαν επιστήμη. Μισό λεπτά. Και αυτό που λέτε είναι πάρα πολύ σημαντικό και πάρα πολύ γοητευτικό. Ναι. Είναι η γλώσσα ουράνια με κάποιο τρόπο. Ακριβώς. Θεϊκή. Είναι γλώσσα θεϊκή. Ως απόδειξη γι' αυτό θέλω να αναφέρω τη ρίση του Ηρακλήτου ότι την πρώτη ομόνοια δια των εναντίον συνήψε. Δεν θα επεκταθούμε βέβαια στην επιστημονική αυτή διατύπωση του σοφού προγόνου μας, αλλά θα πω εγώ ότι οι νόμοι που δόμησαν τον σύμπαντα κόσμο είναι οι νόμοι που δόμησαν και τον Έλληνα λόγο. Διότι σε αυτήν ακριβώς την διαδικότητα στηρίζεται και η απόδοση της ελληνικής γλώσσης, δεδομένου ότι ένα άφωνο και ένα φωνήεν δομούν το πρώτο κύτταρο του Έλληνος λόγου και έτσι έχουμε την πρώτη συλλαβή η οποία είναι η μικροτέρα, η αποδίδουσα το βασικό νόημα. Παραδείγματος χάρη, ένα β σημαίνει την ενέργεια και αν του βάλουμε δίπλα το α σημαίνει την ενέργεια την αρχική. Αυτό είναι το πρώτο κύτταρο στο σώμα του Έλληνος λόγου και κατ' επέκταση της ελληνικής γλώσσης. Έτσι λοιπόν, με τα 24 σήμερον ενισχύει γράμματα της ελληνικής αλφαβήτου και με τον κώδικα που ο κύριος Σημεοφόρος μας παρέδωσε, εμείς μπορούμε να διερμηνεύσουμε όλα τα επιστημονικά νοήματα που και με μονομένες οι λέξεις μας κλείνουν, αλλά και μέσα στους μύθους και τα αρχαία μας κείμενα αναφαίνονται. Και έτσι, για να μην μακρηγορήσω, θα πω εν συμπεράσματι ότι όποιος γνωρίζει τον κώδικα μπορεί να δείξει στον αρμόδιο επιστήμονα πού να ψάξει για να ανακαλύψει κάτι. Και όταν θα έχουμε χρόνο θα σας φέρω και ένα παράδειγμα μεμονωμένων λέξεων που σημαίνουν γνώση επιστημονική η οποία μόλις έχει ανακαλυφθεί. Αλλά η γλώσσα μας την ξέρει από πολλών. Θέλω να δώσουμε ετών. Πολλά παραδείγματα γιατί ο κόσμος νομίζω καταλαβαίνει περισσότερο από τα παραδείγματα παρά από τη θεωρία. Κύριε Σημεοφόρε, έχουμε δύο γράμματα περισσότερα στην αρχαία ελληνική. Έχουμε την αρχαία ελληνική, έχουμε και την ελληνική. Τι αλλάζει μέσα σε αυτό το χρονικό διάστημα στην εξέλιξη της γλώσσας? Αλλάζει κάτι στην σημαντότητα των πραγμάτων ή όχι? Δεν κατάλαβα τι λέτε, δύο γράμματα περισσότερα? Το δίγαμα και το γιώτο. Μα τα γράμματα υπάρχουν, έστω και αφανώς υπάρχουν. Αυτό που έχει αφανιστεί στην αρχή των λέξεων, το F, το δίγαμα που λέτε, υπάρχει με τη μορφή της δασίας ή της ψηλής ενίοτε. Αυτό παίζει κάποιο ρόλο όταν μελετάμε τον ελληνικό λόγο? Πώς? Παίζει κάποιο ρόλο όταν μελετάμε? Βεβαίως, όλα παίζουν. Θα σας πω απλά,
τίποτα δεν είναι ασήμαντο. Και όταν λέμε κάτι είναι σημαντικό, με το πρώτο συνθετικό της λέξεως είναι σήμα. Και ένα σημείο στον πίνακα, δηλαδή μια τελεία, είναι σήμα και λέγεται σημείο. Συνεπώς ακόμα και μια τελεία είναι σημαντική. Και τα γράμματα είναι όλα σημαντικά. Το θέμα είναι κατά πόσον εμείς μέσω αυτών των γραμματικών και γραφικών συμβόλων αντλούμε τα ίδια νοήματα, και τα νοήματα είναι κωδικά, και στο σύνολο οι έννοιες των κωδικών γραμμάτων, συλλαβών και λέξεων είναι ο Έλλην λόγος, η πηγή εμπνεύσεως όλου αυτού του συστήματος. Συνεπώς δεν είναι ότι τα γράμματα δεν συμβολίζουν. Συμβολίζουν μια συγκεκριμένη κωδική έννοια την οποία εμείς αγνοούμε. Και αν η ελληνική γλώσσα είναι σημαντική, είναι διότι κατάγεται από τον Έλληνα λόγο, ο οποίος είναι προγλωσσικός ως νοουμένη δύναμης. Η ελληνική γλώσσα είναι σύστημα επικοινωνίας και αν υπερέχει... Θα ήθελα να επιμείνουμε λίγο σε αυτό που λέτε, είναι ναι. προγλωσσικός. Τι εννοείτε με αυτό? Θα σας πω, στη δημιουργία και βάσει των δογμάτων, των υψηλότερων, υψηνών φιλοσοφικών δογμάτων ή φιλοσοφικών αξιωμάτων των αρχαίων Ελλήνων, προηγείται η ιδέα και ύστερα πλάθεται η ύλη, μορφοποιείται η ύλη. Κατά τον ίδιο τρόπο, προγλωσσική είναι η ιδέα, η οποία είναι απόρρια του λόγου. Ναι. Και συνεπώς... Εγώ δεν έχω καμία αντίρρηση σε αυτό, αλλά θα κάνω λίγο το δικηγόρο του διαβόλου και θα σας ρωτήσω. Όχι, υπάρχουν... το διαβόλου δεν μπορείτε να το κάνετε. Του διαλόγου. Του διαλόγου, ναι. Εντάξει. Έχουμε λέξεις όπως το γάβγισμα, οι οποίες φαίνονται ότι είναι καθαρά ηχητικές, καθαρά δηλαδή εμπειρικές. Σε αυτές τις περιπτώσεις τι λέμε? Τίποτα δεν λέμε. Λέμε όσοι προτιμούν να ασχολούνται με το γάβγισμα, δικαίωμά τους. Εμείς ασχολούμεθα με τις λέξεις οι οποίες είναι περιεκτικές και μας αποδεικνύουν τη σχέση μεταξύ σημαίνοντος και σημαινωμένου. Επί παραδείγματι, αν αναφερθούμε στο άτομο της ύλης, διακρίνουμε ότι κάθε άτομο της ύλης αποτελείται από τρία είδη ηλεκτρικού πυρός. Το πρώτο είδος ηλεκτρικού πυρός είναι αυτό που συνθέτει κυρίως τον πυρήνα του ατόμου. Και ο πυρήν του ατόμου συντίθεται από το πρωτόνιο, και βλέπουμε εμείς ότι το πρωτόνιο περιέχει τη λέξη πρώτο. Πρωτονίο. Πρώτος αυτό νους. Δεν μπορεί να το αμφισβητήσει κανείς. Και πράγματι στην φυσική επιστήμη τα πρωτόνια είναι από πλευράς δομήσεως ύλης τα πρώτο δομημένα σωμάτια, από τα οποία μετέπειτα εκπηγάζουν αυτά που λέμε ηλεκτρόνια. Αυτά που λέτε είναι πάρα πολύ ενδιαφέροντα, αλλά πήγαμε κατευθείαν στα βαθιά, έχω την εντύπωση. Και θέλω οι τηλεθεατές μου να καταλαβαίνουν να δουν πιο πολύ τα πράγματα και πιο απλά. Λέγοντας πρωτόνιο, εννοούμε τον πρώτο νου. Ας κλείσουμε από τα πολύ απλά. Ας ξεκινήσουμε, ας πούμε, εσάς κυρία Σταγιάννα, θα σας έχω δώσει το λόγο τόση ώρα. Ας κλείσουμε από τα ίδια τα γράμματα. Από τα ίδια τα γράμματα. Μου λέγατε πριν αρχίσουμε την εκπομπή ότι τα ίδια τα γράμματα έχουν μία σημασία. Ακριβώς. Να δώσουμε μερικά παραδείγματα. Βεβαίως. Θα μου επιτρέψετε να σηκωθώ? Βεβαίως. Να σηκωθώ. Να πω εγώ όμως, μέχρι να ετοιμαστεί η κυρία Σταγιάννου, ότι τα γράμματα στη γραφική τους παράσταση είναι το υλικό μέρος των λέξεων. Το νόημα όμως το οποίο συμβολίζεται είναι το ιδεατό, είναι το νοητό. Είναι αυτό που λέγεται έννοια του γράμματος. Μάλιστα. Λέμε α. Mm-hmm. Τι εννοούμε α? Ο κύριος Σημεοφόρος στο φωνήεν α έχει δώσει την έννοια πρώτη αρχή, αρχική δύναμης. Πώς διερμηνεύεται τώρα από επιστημονικής απόψεως, διότι αυτό το γράμμα, το φωνήεν α, όπως το ξέρουμε, έχει και ένα όνομα. Και εφόσον έχει όνομα, υπόκειται σε ένα νόμο. Δείτε τη λέξη, όπως είπε πριν ο κύριος Σημεοφόρος, όνομα. Το νη σημαίνει το νου, το μη σημαίνει την ορατή μας φύση. Άρα είναι ένας χώρος όπου ενυπάρχει ο νους στην ορατή φύση, ο νους ο φυσικός. Κάθε όνομα υπόκειται σε ένα νόμο. Το α λοιπόν έχει ένα όνομα, α, που σημαίνει α, αρχική δύναμης, λάμδα ηλιακού, φ, φωτισμού, α από την αρχική δύναμη.
Από κοσμογονικής απόψεως λοιπόν το α είναι το αρχικόν ηλιοφως. Δεν ετέθη λοιπόν τυχαίως πρώτο στην ελληνική μας αλφάβητο. Ετέθη για να σηματοδοτήσει αυτή τη λάμψη του νοήματος που θα βγει μέσα από την ανάγνωση των επομένων γραμμάτων. Αμέσως επόμενο του α είναι το β. Το β σαν άφωνο από μόνο του σημαίνει την ενέργεια. Σαν όνομα κάτι διηγείται. Τι διηγείται? Β ενέργεια. Με το η σημαίνεται η φανέρωση. Όπου δούμε το η δηλούται η φανέρωση. Ήλθα γράφεται με η διότι εγώ φανερώθηκα δηλώνοντας το, με το ρήμα αυτό. Μου κάνει εντύπωση αυτό που λέτε γιατί ξέρω ότι με το η συμβολίζονταν και οι διόσκουροι. Οι διόσκουροι είχαν αυτή την έννοια του κρυφού και του φανερού. Δηλαδή της φανέρωσης και της αφάνειας. Συνεχίστε όμως να μην σας διακόπτω. Το ήττα είναι η διπλή κάθοδος της ακτινοβολίας που όταν φτάσει στη γη αγκυροβολεί και γίνεται φανερά, σταθεροποιείται. Το βήτα λοιπόν το όνομα σημαίνει ενέργεια που φανερώνεται. Για ποιο σκοπό? Ταφ, για να στερεώσει τα σώματα από την αρχική δύναμη. Άρα το βήτα σημαίνει ότι η ενέργεια υπέστη ήττα, η τύφη, κατέβηκε κάτω. Μόνο λοιπόν με αυτά τα δύο γράμματα έχει γίνει σαφές ότι αρχίζοντας η πρώτη έκλαμψη των ηλίων αστέρων, δηλαδή το πρώτο ηλιοφως, έχει μία συνέπεια να φανερώσει αυτή την ενέργεια για να στερεώσει τα σώματα. Το επόμενο γράμμα που είναι το γάμα, μόνο με τη συλλαβή γα δηλώνει κάθε γεώδε σώμα που προέρχεται από την αρχική δύναμη και με το μη δηλώνει την ορατή μας φύση. Άρα με το γάμα έχει δηλωθεί η δόμηση των γεωδών σωμάτων και η εμφάνιση της ορατής μας φύσεως. Για να έρθει το δέλτα να δηλώσει ότι αυτά είναι δέλτα δηλωτά, ότι έχουν γίνει φανερά. Το δέλτα σημαίνει την δύναμη που δομεί και δημιουργεί. Το έψιλο σημαίνει την εκπόρευση της δυνάμεως, το λάμδα σημαίνει τον ήλιο και το τάφο, όπως είπαμε, σημαίνει τη στερέωση. Άρα, αυτή η δύναμη που δομεί και δημιουργεί δεν είναι τίποτε άλλο παρά ηλιακή ακτινοβολία που κατεβαίνει για να στερεώσει τα σώματα. Με το δέλτα, λοιπόν, όλη αυτή η προηγηθήσα φάσης καθίσταται φανερά. Δηλωτή. Θα μπορούσαμε να πούμε ότι τα γράμματα είναι σε ομάδες. Δηλαδή κάθε 3-4 γράμματα έχουν μια συγκεκριμένη λειτουργία και μετά αλλάζουν. Δεν το έχουμε σκεφτεί έτσι. Θα σας πω. Ο Πλάτων έκανε το λάθος να διατυπώσει την άποψη ότι τα γράμματα δεν σημαίνουν από μόνα τους τίποτα. Και ό του θαύματος, πολλά μαζί, μερικά μαζί, σημαίνουν κάτι. Εγώ σας λέω νομίζω ότι κάθε ότι γράμμα... Στην περίπτωση του Πλάτωνος ήταν και λίγο επίτηδες τα έτσι, γιατί ίσως, ήταν αλλά... πολύ κατά του γραπτού λόγου, οπότε φαντάζομαι ότι είχε μια λογική αυτό που έλεγε, που μπορεί να μην ήταν και ακριβώς αυτή που ήθελε να πει. Εμείς εκ των υστέρων και εκ των αποτελεσμάτων μπορούμε να αποφαινόμεθα. Λέμε ότι αυτό ήταν λάθος, διότι αποδεικνύεται ότι κάθε γράμμα σημαίνει κάτι. Κάθε γράμμα. Συνεπώς, στη συνέχεια προβαίνουμε σε δεύτερη σκέψη. Πώς δομείται η συλλαβή? Όπως έχουμε μια γνωστή μπαταρία στο φακό μας ή στο αυτοκίνητό μας, πρέπει να υπάρχουν δύο στοιχεία. Ένα θετικό και ένα αρνητικό, ώστε να έχουμε μια μπαταρία. Ο Ηράκλητος πολύ σωστά είπε, η φύσης την πρώτη ομόνοια δια των εναντίον συνύψεν. Ενάντιες δυνάμεις είναι το θετικό και το αρνητικό. Αυτός είναι νόμος της φύσεως. Στην ελληνική μας γλώσσα η συλλαβή δομείται από ένα άφωνο και ένα φωνήεν. Στη συνέχεια μπορούμε να παρατάξουμε πολλές συλλαβές μαζί. Έτσι λοιπόν δημιουργούνται από μονοσύλλαβες λέξεις, ειδισύλλαβες, τρισύλλαβες ή πολυσύλλαβες. Και έχουμε αυτή την ποικιλία την εκφραστική και την ελληνική γλώσσα την οποία θαυμάζουμε όλοι μας. Ναι. Με έχετε αφήσει το καλύτερο γάμμα, το έψιλον, για το οποίο πολλά λέγονται. Α, και το έψιλον. Ναι. Μόνο το φωνήεν έψιλον σημαίνει την πορεία, την κίνηση, την εκπόρευση. Και όλα τα φωνήεντα σημαίνουν το φως αρχικός. Το ψι αναλύεται σε πι που σημαίνει κατά τον κώδικα το πυρ. Το σίγμα σημαίνει ότι είναι εσωτερικός.
Το γιώτα σημαίνει την τροφοδοσία η οποία είναι αφανής, μυστική και λίγο-λίγο τροφοδοτή με ένα διακριτικό τρόπο. Και το λάμδα σημαίνει τον ήλιο πάντοτε, όμικρον τον χώρο και νη τον νου και τον ώμο. Άρα το έψιλον, έτσι όπως το έγραψα εγώ, σημαίνει την εκπόρευση του πυρός που έρχεται σε έναν εσωτερικό χώρο, είναι από τον ήλιο και έρχεται σε κάθε σώμα, βάσει όμως νοός και νόμου γίνεται αυτό. Από μόνο του το έψιλον, κωδικός, όπου το συναντήσουμε, σημαίνει πάντα την πορεία, την κίνηση, την έκταση. Να δώσουμε μερικά παραδείγματα. Βεβαίως. Έχουμε τη λέξη γαία με έψιλον, γαία με αλφα γιώτα. Στη λέξη γεωγραφία πάντα θέτουμε το έψιλον, διότι ομιλεί για την επιφάνεια, για την έκταση του πλανήτου μας και όχι για το σώμα ολόκληρο. Έτσι λοιπόν οι λέξεις γεωγραφία, γεωμόρος, γεωμετρία γράφονται με έψιλον, διότι μετρούμε μόνο την επιφάνεια και όχι όλο τον όγκο. Ενώ με αλφαγιώτα... Με αλφαγιώτα σημαίνει το σύνολο, τον όγκο. Μάλιστα. Ή το σύνολο της γαίας, της πρώτης γυναικός του ουρανού, ή το σύνολο του πλανήτου μας, δηλαδή όλο τον όγκο της ύλης του. Όλο και όχι μόνο την επιφάνεια. Και όχι μόνο την επιφάνεια. Αυτό είναι πάρα πολύ ενδιαφέρον. Περάσαμε στην ορθογραφία, η οποία είναι πάρα πολύ γοητευτική. Και κάθε φορά που ακούμε ένα «ε» ηχητικός, ο νους μας θα ψάχνει. Εάν με αυτό το «ε» δηλούται μία αιωνία δύναμης, θα επιλέγουμε το αλφα-γιώτα που σημαίνει το αιώνιον. Εάν θέλουμε να ονομάσουμε επιφάνεια, θα επιλέγουμε το έψιλον. Φαντάζομαι ότι δεν συμφωνείτε λοιπόν με την ερασμιακή προφορά. Όχι. Όχι βεβαίως. Όχι βεβαίως, διότι η λογική της ορθογραφίας είναι αναντήρητη. Πράγματι. Ό,τι λέμε εμείς... Έχετε δίκιο σε αυτό. Φέρει πίν, εγώ θα πω έτσι εκ του προχείρου μερικά παραδείγματα. Όταν εμείς λέμε ότι το αλήφιν, δηλαδή το ρήμα αλήφο γράφεται με έψιλο γιώτα, το δικαιολογούμε. Βεβαίως μας έχουν διδάξει ότι η αλήφη γράφεται με όμικρον γιώτα και η αλήφη, το αλήφο γράφεται με έψιλο γιώτα. Δεν μας έχουν εξηγήσει όμως γιατί. Όπως και αμοιβή και αμοιβό. Αμοιβή είναι το ίδιο. Σήμερα εμείς δίδουμε τη λογική εξήγηση η οποία είναι αναντήρικτη και αποδεκτή από όλους τους λογικούς ανθρώπους. Όπως. Διότι η επιστήμη είναι λογική και οφείλει να είναι λογική. Όπως ότι όταν αγοράζουμε μία οδοντόκριμα, δηλαδή μία αλήφη, αυτήν την αγοράζουμε μέσα σε κλεισμένο χώρο. Να γράψουμε το αλήφο. Και έτσι δικαιολογείται το όμικρον. Το αλήφο, αν το δεν όμικρον, βάλουμε... δηλαδή έχει την έννοια του περιορισμού, το ορισμένου χώρου. Μάλιστα. Μικρού ή μεγάλου, ασχέτως με γιώθος. Το αλήφο, αν δεν βάλουμε έψιλον, δεν μπορεί να εκτελεστεί η πράξη του αλήφου. Η ενέργεια που λέγατε είναι η κίνηση, η πορεία, η έκταση. Μάλιστα. Νομίζω ότι τα παίρνω γρήγορα. Ενώ η αλήφη εξάπαντος θα κλειστεί σε έναν χώρο. Βλέπετε. Έτσι λοιπόν το παιδί, και εμείς παιδιά είμαστε, με τη λογική θα επιλέξει το σωστό φωνήεν ή την σωστή δίφθογκον για να εκφράσει το συγκεκριμένο. Μάλιστα. Όπως παραδείγματος χάρη, όταν έκανα μάθημα σε ένα μικρό παιδάκι, του λέω γράψε μου τη λέξη χύτρα και μου την έγραψε έτσι. Λέω τώρα περιμένεις να φας φαγητό, βάζει τα γέλια και το κάνει ύψιλον, γιατί κατάλαβε το παιδί με το νου του ότι το ύψιλον σημαίνει αυτό. Μη μου πείτε την υποδοχή. Καλά το είπα. Συσσόρευση. Τη μεγάλη συσσόρευση. Ήρθα για μάθημα. Ήρθα για μάθημα. Έτσι λοιπόν, όταν θέλουμε να μιλήσουμε για το λίγο, πάντα θα χρησιμοποιούμε το γιώτα. Όταν θέλουμε να πούμε για την τρίχα που είναι τόσο ψηλή και σχεδόν δεν φαίνεται, θα βάλουμε το γιώτα. Ομοίως και για την ακτίνα. Ομοίως και για το σπιν θύρα. Θα βάλουμε το γιώτα. Ενώ όταν θέλουμε να μιλήσουμε για το πολύ, θα βάλουμε το ύψιλο. Να πω κι εγώ ένα άλλο παράδειγμα. Με προβληματίσατε τώρα. Όταν αναφερόμεθα στο ύδρος του προσώπου, ναι. Είναι και ουδέτερο το ύδρος, είναι και ο ύδρος. Το πρώτο φωνία γράφεται με γιώτα. Και πράγματι ο ύδρος του προσώπου είναι μια ρανής υγρού που ρέει από άνω προς κάτω. Υπάρχει όμως... Όταν όμως γράφουμε τη λέξη ιδρία και είδωρ,
χρησιμοποιούμε το ύψιλον, διότι σημαίνει ότι κάπου τη θα συσσόρευση της δυνάμεως. Θα το υποδεχτεί κάτι, βεβαίως. Θα μπει κάπου. Ωραία όλα αυτά, αλλά υπάρχουν και κάποια... Τώρα εγώ εκφράζω απόψεις. Όχι, όχι, εκφράζω πορείες και θα σας κάνω ρώτηση, θα πάμε σε διάλειμμα και θα μου το πείτε μόλις γυρίσουμε. Τι γίνεται με τα φωνήεντα που είναι δίχρονα και μακρά και βραχεία? Μπορούμε να καταλάβουμε ότι στα μακρά υπάρχει μια έκταση, έτσι, στα βραχεία υπάρχει ένας περιορισμός. Αλλά υπάρχουν και τα δίχρονα. Εμείς δίνουμε την έννοια και τελειώνει εκεί. Εμείς ασχολούμεθα με την έννοια. Η έννοια της μακρότητος έχει την έννοια ότι ενδεχομένως να εκφράζει ένα διπλό φωνήεν, ναι. Οπότε έχει μια άλλη σημασία, την οποία όμως δεν εντάσσουμε σε αυτήν τη μέθοδο. Πάρα πολύ ωραία. Για να πάμε σε ένα διάλειμμα και να γυρίσουμε να πούμε πολύ περισσότερα για την ελληνική γλώσσα, γιατί έχω και εγώ πάρα πολλές απορίες και φαντάζομαι και εσείς. Ένα μικρό διαλυματάκι. Επιστρέψαμε λοιπόν και σας είχαμε αφήσει σε ένα φαντάζομαι πολύ ενδιαφέρον σημείο. Αν τώρα ανοίξετε την τηλεόρασή σας και μας βλέπετε, μιλάμε για τον κώδικα της ελληνικής γλώσσας, τη σημασία των γραμμάτων, των λέξεων και πολλά άλλα. Είχαμε αρχίσει να λέμε για τη σημασία του κάθε γράμματος, είχαμε φτάσει πια να μιλήσουμε για το ΙΤΑ, το ΙΟΤΑ και όλα αυτά. Αλλά πριν προχωρήσουμε, θα ήθελα να σας δείξω έτσι μερικά από τα βιβλία που έχει γράψει ο κύριος Σημειοφόρος. ΙΤΙΡ Έλλην Λόγος. Αυτό αφορά τα όργανα του σώματός μας. Η ΙΤΙΡ θα πει ιατρός, mm-hmm. και ο Έλλην Λόγος είναι ιατρός της διανοίας. Είναι αυτός που μας παραπέμπει στην ελληνότροπο παιδεία. Μάλιστα. Έχει δηλαδή μια έννοια θεραπευτική. Αυτό με ενδιαφέρει πάρα πολύ που βλέπω από κωδικοποίησης άθλων του Ηρακλέους και θα ήθελα, ναι, να κάνω μια εκπομπή για αυτό. Για πρώτη φορά οι άθλοι του Ηρακλέους διερμηνεύονται με έναν γνωσιολογικό τρόπο και αποδεικνύονται ότι εμπεριέχουν επιστημονικάς, κοσμογονικάς πληροφορίες. Πάντα βάσει της γλώσσας. Ναι, ναι. Ο κώδικος. Βάζει το κώδικο. Κωδικών λεξιλόγιων. Έλλην Λόγος. Είναι το δεύτερο βιβλίο της μαθητείας που συμπληρώνει το πρώτο. Υπάρχουν κάποια βιβλία τα οποία έχουν καθαρά σκοπό, είναι όπως και αυτό βιβλία... φαντάζομαι που βλέπουμε τώρα, το ελληνικό αλφάβητο. Το ελληνικό αλφάβητο αποκαλύπτεται, είναι και αυτό της μαθητείας μαζί με τη λογική της ορθογραφίας. Είναι αυτά τα τρία αυτό είναι το διδακτορικό του κυρίου Σημειοφόρου. Που αποτελούν τη διδασκαλία της κωδικής μεθόδου. Και, εδώ, και τα υπόλοιπα είναι εφαρμογέ. Τίμιος Ολοκρός, που είμαστε εδώ. Είναι το διδακτορικό του κυρίου Σημειοφόρου. Το αυθεντικό κείμενο του Τιμαίου του Λοκρού εις τη δωρική διάλεκτο. Ως γνωστόν, ο Πλάτων ηγόρασε το βιβλίο του Τιμαίου του Λοκρού, το εμελέτησε και το παρουσίασε υπό μορφή διαλόγου, μαζί με τον Κριτία, τον Σοκράτη και... Από εκεί μας είναι γνωστός ο Τίμιος Ολοκρός. Πλην όμως, στο δικό του βιβλίο μας παρουσιάζει όλα τα αξιώματα της φιλοσοφικής επιστήμης. Και αυτό το βιβλίο αυτό είναι το τώρα... τρίτο της μαθητείας, η λογική της ορθογραφίας, mm-hmm. όπου με έναν πανεύκολο τρόπο θα μάθουμε να γράφουμε ορθώς. Διδάσκετε κάπου, κάνετε κάποια μαθήματα για την ελληνική γλώσσα? Ναι, κάνουμε 12 χρόνια με δική μας πρωτοβουλία, mm-hmm. και 4 χρόνια διδάσκουμε στο Λαϊκό Πανεπιστήμιο. Μάλιστα, πάρα συμμετέχουμε πολύ. Στα συνέδρια του Οικονομικού Πανεπιστημίου. Τώρα αυτό το χρόνο έχουμε 3 συνέδρια και πάει καλά. Ωραία. Για να καταλάβω και εγώ που είμαι λίγο άσχετη. Μπορείτε να δώσετε τη σημασία των γραμμάτων, των συλλαβών, φαντάζομαι και των λέξεων. Βέβαια. Των λέξεων και ολοκλήρων κειμένων. Φερρυπίν, εμείς μπορούμε δηλαδή να... Δηλαδή μπορούμε να δούμε και το κείμενο ως σύνολο. Βέβαια. Και ως σύνολο. Όταν έχουμε την ικανότητα να ερμηνεύσουμε προτάσεις και να αποδώσουμε το γνήσιο νόημα, τότε μπορούμε να διερμηνεύσουμε όλο το κείμενο. Να φέρω ένα παράδειγμα. Στα αρχαία μας κείμενα απαντώνται διατυπώσεις ως εξής. Ηλίπουδας βούς. Ηλίπουδας βούς είναι δύο λέξεις και το ερμηνεύουν οι μεταφραστές ως εξής. Στριφτοπόδαρες αγελάδες. Ναι. Λοιπόν, το στριφτοπόδαρες αγελάδες δεν λέει τίποτα. Πρώτον, διότι είναι παράλογο. Δεν υπάρχουν τέτοιες αγελάδες με στριμμένα πόδια. Και δεύτερον, δεν αναφέρεται σε αγελάδες σε ζώα. Δεν είναι ούτε στριμμένες αγελάδες, έτσι. Όταν αναφέρεται σε ηλίποδας βούς, αναφέρεται σε ελικοειδής πορείας των ενεργειών, των ηλιακών ενεργειών. Μάλιστα. Να γιατί δεν μπορούν να διεισδύσουν στα αλληγορικά νοήματα των μύθων, διότι μπορείτε να μου πούμε πού συναντάμε είναι... αυτή την έκφραση. Αναφέρεται ίσως στον... Και στον Ισίωδο. Στον Ισίωδο και στα ορφικά κείμενα. Ναι. Ορφικά κείμενα.
Μάλιστα. Θέλω να πω ότι ο κώδικς με έναν εντελώς πρωτότυπο τρόπο μας αναγκάζει να ανεβαίνουμε στα ουράνια και να διερμηνεύουμε τη λέξη πρώτα από επιστημονικής απόψεως. Κατόπιν όταν έρθουμε σε αυτό το φυσικό πεδίο που και εμείς πρέπει στο χώρο μας να εκφραστούμε, θα δανειστούμε αυτές τις έννοιες από τους ηλίους. Λέγοντας δηλαδή ηλίποδας, μόνο με το λάμδα αναγνωρίζουμε την έννοια της ηλιακής ακτινοβολίας. Με το πι, το πυρ και με το δέλτα τη δύναμη. Δηλαδή, με το έψιλον δηλούται η εκπόρευση και η συνεχής τροφοδοσία της ηλιακής δυνάμεως που συνεχώς κατεβάζει το πυρ σε χώρο για να δομήσει κάθε φυσικό σώμα. Δηλαδή με το πόδας δηλούται το πυρ το δυναμικών που δομεί το πεδίον. Άρα ηλί ποδάς είναι η ηλιακή ακτινοβολία και το πεδίο στο οποίο δρά. Δίνεται προτεραιότητα σε κάποια γράμματα, δηλαδή υπάρχουν κάποια γράμματα τα οποία είναι πιο ισχυρά ή ναι, με κάποια ιδιαίτερη. Ναι. Βεβαίως. Ναι. Όπως? Όπως το ρο. Τα έχουμε όπως χωρίσει. Το πι. Α, μου κάνει εντύπωση, γιατί το ρο και το πι είναι σημαντικά και στην αριθμολογία. Το πι και το ρο ονομάζουν το πρώτο κοσμικό στοιχείο από τα γνωστά τέσσερα. Έτσι οι λέξεις πυρ είναι αυτοί που πρώτοι και ως λέξεις αλλά και κατά σειρά ως στοιχείο σημαίνει την πηγαία δύναμη από νομίζω όπου ότι θα τα πηγαίνατε πολύ καλά με τον Ηράκλειο αν ζούσε σήμερα. Ας γράψουμε τη λέξη πυρ και δώστε μου τη σημασία της. Ακριβώς. Το πι, μόνο το γράμμα πι σημαίνει το πυρ. Με το ύψιλον δηλούται η μεγάλη συσσόρευση αυτής της πυρήνης ενεργίας. Και το ρο σημαίνει τη ροή. Όταν λοιπόν λέμε πυρ, κυριολεκτικώς εννοούμε το πυρ το οποίο συσσωρεύεται σε μεγάλη ποσότητα και ρέει. Όταν αυτό το πυρ γίνει φανερόν και αυτό συμβεί βάσει νοός και νόμου, τότε έχουμε τη λέξη πυρήν. Τι παρατηρούμε τώρα εδώ, ότι αυτό το πυρ απαρχεί συν. Εδώ μας παραπέμπει και στον παρατατικό του ρήματος ημί, ναι, για να μας πει με την έννοια την κωδική ότι αυτός ο πυρήν πυρ ή το πάντοτε, πυρ φανερών. Και βλέπουμε ότι αυτό το πυρ ενυπάρχει σε κάθε υλικό φυσικό σώμα. Τώρα θα γίνω πολύ κακιά και θα σας ρωτήσω. Αν μπορούμε με αυτόν τον τρόπο να ερμηνεύσουμε κάθε λέξη, ας πούμε ονόματα. Αν συνδυάσουμε το όνομα Πλάτων, θα μπορούσαμε να το αναλύσουμε. Προσέξτε, καταρχήν κάθε όνομα, όπως είπαμε, δηλώνει το νόμο. Πρωτίστως λοιπόν έχει να μας διηγηθεί μία υψηλή νοηματική. Ο Πλάτων είναι πυρ ηλιακών αρχικής δυνάμεως, με το ταφ δηλούται η στερέωσης είτε του φυσικού σώματος είτε του χώρου στο οποίο δρά. Και με το «ον» δηλούται ο υπάρχον. Ποιος είναι ο υπάρχον? Ο μέγα επί του πλανήτου ονί, το ονί, ο νους και ο νόμος. Ο μέγα δηλαδή σημαίνει ο μέγας. Το ωμέγα σημαίνει το γήινο χώρο. Μάλιστα. Πάν γεώδε σώμα, γενικά τον γήινο χώρο. Το ωμέγα. Και ένα άτομο το είναι ο μέγα. Άρα ο Πλάτων, άρα ο Πλάτων μόνον με το όνομά του μας δηλώνει ότι είναι πυρ ηλιακών, με τη μεταφορική βέβαια έννοια ότι ένεκα του πυρός του ηλιακού υπάρχει όλη αυτή η φυσική δημιουργία. Συνεπώς από πνευματικής απόψεως είναι ένα εξαιρετικά δυνατά φορτισμένο όνομα που μας μεταφέρει όλη αυτή την γνώση. Ας πούμε ένα πιο σύγχρονο όνομα, Παναγιώτης. Δίνω πάντα το σκητρώμα του σκηνοθέτη μου, την έχω για πειραματώσω. Ο Παναγιώτης. Διακρίνουμε το όνομα αυτό σε δύο κύρια ονόματα. Α, είναι δύο είναι κύρια ονόματα. Το Παν και το Αγιώτης. Μάλιστα. Παν Άγιος. Βλέπετε, αυτή είναι η με το Παν πάλι δηλούται, είναι, αυτά είναι τα ουράνια άφωνα, τα έχουμε χωρίσει σε δύο ομάδες τα άφωνα. Σε ουράνια και σε γήινα. Με τα ουράνια δηλούνται υψηλής νοηματικής αυτό θα το σημειώσω και θα σας ρωτήσω μετά. Έννοιες υψηλής νοηματικής. Ενώ με τα γήινα πιο χαμηλά. Ο Παναγιώτης λοιπόν πρωτίστως είναι ένα πυρ αρχικής δυνάμεως νοητικό. Ή είναι πυρ και άνα που σημαίνει το άνω, το νου, το νόμο και είναι και όνομα του Διός που σημαίνει βασιλεύς. Ο ουράνιος βασιλεύς λέγεται Άνας. Μάλιστα. Ζεφ Άννα Δοδονέ. Το υπόλοιπο γιο της δείχνει το γεώδες σώμα το οποίο ο Παναγιώτης έχει. Το γιώτα που σημαίνει ότι συνεχώς τροφοδοτείται απαύστος αυτό το γεώδες σώμα, ότι βρίσκεται στον γήινο χώρο και ότι έχει ένα στερεό σώμα το οποίο είναι φανερόν. Αυτό δηλαδή είναι το εντελώς γήινο
κομμάτι της υπάρξεώς δηλαδή, του. Το θεϊκό είναι το πανά. Δηλαδή μπορούμε να πούμε ότι είναι ένα όνομα το οποίο παραπέμπει σε θείο και πραγμάτωση. Ναι. Πραγμάτωση του θείου, κάπως έτσι όλο μαζί. Να σας εξηγήσω. Ναι. Η λέξη Άγιος περιέχει το γάμα, όμως η σημασία του Άγιος σημαίνει αλφα, αρχική δύναμη πάνω από τα γήινα. Mm-hmm. Συνεπώς το γάμα εδώ δεν έχει δυσμενή έννοια. Ναι. Αλλά είναι με το αλφα που προσδιορίζει την υπόσταση, την αξία του προσώπου. Στη συνέχεια είναι ότι το αλφα σημαίνει ότι υπέρχεται των γηίνων. Ο Άγιος είναι αυτός ο οποίος υπερίπταται των γηίνων. Δεν είναι αυτός που θα έχει... Θα το θεωρούσαμε, κύριε Σημεοφόρε, ναι, αρνητικό το αλφα, δηλαδή στερητικών, όχι επιγής. Όχι. Είναι ο δυναμικά... Ή ότι είναι δύναμης επιγής. Ο δυναμικά υπερκείμενος της γης. Μάλιστα, είναι αυτός που αποστασιοποιείται από τα γήινα. Και πώς το ορίζατε το Παναγιώτης γενικά, ας πούμε. Το Παν Άγιος. Ο Παναγιώτης είναι υποκοριστικό της λέξεως Παν και Άγιος. Μάλιστα. Ωραία. Δηλαδή, επί παντός, αυτός υπερέχει, είναι πάνω από τα γήινα. Αυτό και θα πει Παναγιώτης. Από... Να το γνωρίσετε, είναι πάρα πολύ καλό παιδί, είναι Πανάγιος. Από επιστημονικής απόψεως, αν πάρουμε τον Πάνα, τι είναι? Είναι το πυρ που έρχεται από άνω ή το πυρ του νοός. Και βεβαίως όταν αυτό κατέβει βάση της, του νόμου που έχει οριστεί, εμφανίζεται η λέξη σπανής που σημαίνει κάθε ζώον. Ωραία. Να πάρουμε κάποιες λέξεις οι οποίες είναι πολύ βασικές για τη ζωή μας. Θεός. Θεός. Είναι η πιο φτωχή λέξη για να ονομάσει αυτό που ονομάζουμε άρρητο δύναμη ή Θεό. Μάλιστα. Διότι Θεός στην κυριολεξία είναι ο ήλιος μας. Είναι τα αστέρια. Οι θεοί αστέρες είναι τα αστέρια τα φυσικά. Και βεβαίως και στην αραμαϊκή γλώσσα, όπως γνωρίζετε, δανείζεται ο θρησκευόμενος το όνομα του αστέρος, του ηλίου, mm-hmm, για να ονομάσει και την θεότητα. Ο ήλιος μας, που είναι το φυσικό μας αστέρι του ηλιακού συστήματος, λέγεται ήλιος. Στην αραμαϊκή γλώσσα ο Θεός λέγεται ηλί. Mm-hmm. Και βλέπετε ότι με το ίδιο όνομα προσδιορίζεται και η θρησκευτική έννοια της υπερτάτου δυνάμεως, αλλά και το όνομα του φυσικού αστέρος. Μάλιστα. Ας δούμε τη διερμηνία από κωδικής απόψεως. Το θήτα σημαίνει την θέαση. Το έψιλον, όπως είπαμε, σημαίνει την πορεία, την κίνηση, την έκταση. Και το όμικρο σημαίνει τον περιορισμένο χώρο. Άρα έχουμε θέαση ένεκα της κινήσεως σε έναν ορισμένο χώρο. Γι' αυτό και το ρήμα θέο, που σημαίνει η θέαση που κινείται στον γήινο χώρο, είναι το ρήμα τρέχω. Για να καταλάβω καλά, είναι κατά κάποιο τρόπο αυτό που γίνεται φανερό δια της κινήσεως. Ναι, θεάται. Πολύ σωστά το ακριβώς. Λέτε. Γι' αυτό το θέο είναι το τρέχω. Θα γίνω κι εγώ κακός τώρα. Να γίνεται. Θα σας πω ότι θεός θα πει πας ως της θεάται. Και θέα λέγεται όταν ανοίγουμε το παράθυρό μας, λέμε έχουμε θέα. Θέα δεν είναι κάτι το αόρατο για μας, είναι κάτι το θεατόν. Ο ίδιος ο Θεός στην πραγματικότητα λέγεται άθεος, δηλαδή μη θεόμενος. Λέγεται άφατος, δηλαδή όχι φατός. Λέγεται άρρητος, δηλαδή όχι ρητός. Όμως, παρά τα αυτά, ο Θεός είναι νους και νοητός. Είναι δύναμης νοητή και στο νου μας μπορεί να συλληφθεί και να θεαθεί. Θέλω να πω ότι η ελληνική γλώσσα... Μπορούμε να πούμε βέβαια εδώ για τη λέξη Θεός. Η γλώσσα δια των λέξεών της εκφράζει νοήματα ποικίλα. Νοήματα που ενδεχομένως να εξυπηρετήσουν τη θεολογική επιστήμη, την φιλοσοφία, την χημεία και κάθε άλλη επιστήμη. Όμως η ελληνική γλώσσα διευκολύνει την προσέγγιση όλων αυτών των επιστημονικών θεμάτων. Φαντάζομαι όμως ότι είναι πάρα πολύ ωραίο να σκεφτόμαστε σαν θεϊκό κάθε τι που το βλέπουμε να κινείται και να ορίζεται. Έτσι δεν, μπορούμε να δούμε το Θεό λοιπόν μέσα σε όλα τα πράγματα. Ο Θεός είναι τα πάντα. Ναι. Που τα πάντα μπορούν να θεαθούν. Ναι, ναι, αλλά εδώ να προσέξουμε ένα σημείο. Να μην θεωρήσουμε ότι η παρουσία του Θεού είναι υλικής υποστάσεως. Όχι, όχι, δεν λέμε υλικής αυτό. Φύσεως. Ο νους ως έννοια του αναξαγόρου, περί την θεότητα. Ναι, ας δούμε τη λέξη νους. Ο νους είναι κυβερνητική δύναμη. Είναι νοητή δύναμη, δεν είναι υλική. Συνεπώς με τη λέξη πυρ, άλλοτε προσδιορίζουμε την θεότητα και λέμε ότι ο Θεός εστί πυρ καταναλίσκων,
Άλλοτε όμως προσδιορίζουμε την άλλη φύση του υλικού πυρός από όπου δομούνται όλα τα φυσικά σώματα. Μάλιστα. Και τώρα να σας πω εγώ τι σημαίνει αυτό, χωρίς να μου έχετε πει τίποτα. Ναι. Είναι ο νόμος που ορίζεται, υποδέχεται, το σίγμα δεν το ξέρω. Το τελικό ταφινό, όταν είναι στο μέσον της λέξης, σημαίνει ότι είναι εσωτερικό θεόμενο. Αχα. Το σίγμα το πάντα το κρυμμένο. Ενδιαφέρει. Το τελικό σφραγίζει τη λέξη. Επειδή υπάρχουν και εκεί. Άρα σωστά. Είναι ο νους στο χώρο του σε μεγάλη συσσόρευση. Mm-hmm. Ο νους στο χώρο του, εσωτερικός όμως που συνεχώς τροφοδοτείται, αλλά φανερώνει αυτή την δύναμη του νοός που είναι εσωτερική. Και αυτή είναι η νόηση. Εάν όμως δεν δύναται το άτομο να φανερώσει την νόησή του και την κρατά, αυτό καταλήγει, έχουμε νόσος. Εγκλωβισμό του νοός mm-hmm. σε έναν εσωτερικό χώρο. Και έχουμε το αποτέλεσμα της νόσου. Αυτό είναι πάρα πολύ όμορφο, ναι. Θα σας δώσω κι εγώ ένα δεύτερο παράδειγμα. Όταν έχουμε μία κλώσσα, δηλαδή μία κότα που κλωσσάει, mm-hmm. τα πουλιά της, τα νεωσά, λέγονται νεωσά, επειδή ακριβώς μέχρι να εκολαφτούν, νοσούν σε κλειστό χώρο. Μάλιστα. Έτσι και ο άνθρωπος της γνώσεως, όταν συλλέγει πολλές πληροφορίες στη διάνοιά του, αλλά αρνείται να τις μοιραστεί με τους συνανθρώπους του, τότε αυτή η δύναμη του πυρός, της γνώσεως, τον κατακαίει. Ο άνθρωπος της γνώσεως πρέπει να ακτινοβολεί όπως ο ήλιος, ώστε να ανανεώνεται η ενέργεια και να παίρνει τη χαρά μέσα από την προσφορά του. Προσπαθώ να σκεφτώ έτσι μια αρκετά μοντέρνα λέξη που να μην υπήρχε παλιότερα, για να δούμε τι μπορεί να, αν ξεκολουθεί να υφίσταται αυτή η... Όλες οι λέξεις υπήρχαν. Όλες οι λέξεις. Όλες υπήρχαν. Και όσες δομούνται, κατά έναν περίεργο τρόπο, ναι. υπόκεινται σε μια νομοτέλεια εκπληκτική. Τίποτα δεν ξεφεύγει. Προσφάτως, οι φυσικοί επιστήμονες διέκριναν ότι κάθε πρωτόνιο αποτελείται κυρίως από τρία σωμάτια, τα οποία τα ονόμασαν κουάρκ. Πολύ ωραίο αυτό. Επειδή υπάρχουν... Πολύ ωραίο αυτό. Προσέχετε τώρα τη σύμπτωση. Κουάρκ. Παρότι το όνομα το εδανίστησαν από ένα άσχετο θέμα, θα δείτε τι αποκαλύπτει η λέξη κουάρκ. Ναι. Μόνο με το αρκ, εναλλαγή κου, γου, χου, μας δείχνει την αρχική δύναμη της ροής στο χώμα, που είναι η αρχή. Ναι. Αρκή. Κου... Είναι κάθε γεώδες σώμα που έχει, κάθε γεώδες που έχει σώμα και έχει συσσωρευμένη δύναμη. Το κάπα σημαίνει και το κάτω και αυτό το σκληρό κέλυφος. Μάλιστα. Άρα όλα εδώ τα κάτω είναι κάπα, όμικρον έχουν σώμα και έχουν συσσωρευμένη δύναμη. Όταν λοιπόν κατέβει εδώ κάτω η ακτινοβολία σε έναν χώρο και συσσωρευτεί, τότε σηματοδοτείται μία αρκή ή αρχή. Μάλιστα. Και εγώ λέω μόνο με το πρώτο συνθετικό κου, δηλαδή κάπα ου, κάπα ύψιλον, έχουμε την έννοια της κυοφορίας, του ρήματος κύο, που σημαίνει ότι γεννιέται η αρχή. Και εδώ εμπροκειμένα εμφανίζεται η αρχή της δομήσεως του υλικού ατόμου. Μάλιστα. Θα δούμε τη λέξη Ελλάς. Ωραία λέξη. Τι να δούμε τη λέξη Ελλάδα. Πώς σας πείτε καλύτερα. Ελλάς της Ελλάδος. Και θέλω να μου πείτε και τη διαφορά Ελλάς και Ελλάδα. Βεβαίως, να πούμε. Ελλάς, μόνο με το έψιλον, είπαμε, δηλούται η πορεία, η κίνηση, η έκταση. Mm-hmm. Τα δύο λάμδα σημαίνουν έναν διπλό φωτισμό α από την αρχική δύναμη. Αυτή δηλαδή η εκπόρευση του διπλού ηλιακού φωτισμού στην γενική εμφανίζει ό,τι δομείται σε αυτόν τον χώρο. Η δόμηση κάθε σώματος. Μάλιστα, θα λέγαμε λοιπόν ότι είμαστε μια ηλιακή εκπόρευση. Έτσι. Και γι' αυτό Ωραία. Και ο Έλλην είναι η εκπορευωμένη δύναμη του ηλιακού φωτισμού, ειν που καθίσταται φανερά και είναι νους και νόμος. Ο Έλλην λοιπόν πάντοτε διπλά φωτισμένος, ειν ήτο. Και εγώ να προσθέσω ότι οι λέξεις Ελλάς και μάλιστα η Βρίξ Ελλάς στις Βρυξέλλες είναι δύο ονόματα ελληνικά, διότι το Βρυξ μας παραπέμπει στους Βρυγούς της Θράκης, τους Έλληνες δηλαδή της Βορείας Γης. Αυτό θα πει Βρυξ. Μάλιστα, δυστυχώς και... δεν έχουμε άλλο χρόνο. Άρα οι Βρυξέλλες είναι Βόρειος Ελλάς. Ωραία, χάρηκα πολύ γι' αυτό. Καλό θα ήταν, αν και δεν το βλέπω να έχουν και πολύ φως οι Βρυξέλλες όπως εμείς. Εν πάση περιπτώσει, πήρατε μια ιδέα από τον κώδικα του Έλληνος λόγου, όπως τον έχει ανακαλύψει ο κ. Σημειοφόρος. Και θα τον καλέσουμε και άλλη φορά, γιατί εδώ θα μας πει για τους άνθρωπους Ηρακλαίους και πολλά άλλα. Προς το παρόν, καληνύχτα σας και ραντεβού την επόμενη εβδομάδα εδώ, στους παράλληλους κόσμους.